για το πρωτάθλημα της Α2. Η ΜΕΝΤ υποδέχεται σήμερα τον Ηρακλή σε ένα ντέρπι για τη 13η αγωνιστική. Ουσιαστικά και οι δύο ομάδες καίγονται για την νίκη, αφού η ΜΕΝΤ βρίσκεται στην ουρά της βαθμολογίας και ο Ηρακλής καλείται να εκμεταλλευτεί με πιθανή νίκη σήμερα τυχόν στραβοπατήματα σε άλλες ομάδες που διεκδικούν την άνοδο στην Α2. Υπενθυμίζουμε ότι σήμερα διεξάγονται και τα παιχνίδια Ρέθυμνο Δάφνη και Νέα Αρίστη Λυσιακός. Σίγουρα οι δύο ομάδες καλούνται να δείξουν το καλό τους αγωνιστικό πρόσωπο. Η ΜΕΝΤ ενισχυμένη με τον Τριαντάφυλλο Τζακόπουλο στη βασική της πεντάδα. Οι υπόλοιποι τέσσερις είναι ο Δημήτρης Μακρύης, ο Μανώλης Καλιαδάκης, ο Βούλε Μάτης και ο Θράσος Φέικος. Στην αντίπαλη μεριά ο Ηρακλής θα παραταχθεί με τους Χατζιπέτρου, Χρήστους, Καπερίδη, Γιακόπουλο και Τότσιο. Οι δύο προπονητές δέχονται τις τελευταίες οδηγίες από την τριανδρία των διαιτητών, οι οποίοι και αυτοί καλούνται να παίξουν το δικό τους ρόλο. Σίγουρα από τα μέχρι τώρα εντός έδρας παιχνίδια που έχει δώσει η ΜΕΝΤ στο κλειστό της οδού Κανάρη είναι το πιο ένθερμο από άποψη ατμόσφαιρας, αφού και ο Ηρακλής έχει τους δικούς του φιλάθλους στο δεξί μέρος της κερκίδας. Περιμένουμε την έναρξη του αγώνα. Οι 10 παίκτες έχουν δυνατότητα. Οι 10... Όλα έτοιμα για να ξεκινήσουν τα πράγματα στο κλειστό της οδού Κανάρη, αφού καθαρίστηκε πρώτο αγωνιστικός χώρος μετά τη ρήξη κομματιών χαρτί. Το rebound ύστερα από το τζάμπολ για τον Καπερίδη, ο οποίος όμως δεν καταφέρει να βρει κάποιο συμπαίκτο, οπότε η πρώτη επίδεση για το σημερινό παιχνίδι είναι για την ΜΕΝΤ. 9:56 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Διαιτητές αναμέτρηση είναι οι κύριοι Μάνος, Πανταζής και Μαλανδρής. Τζακόπουλος δίνει στο Χαλιαδάκι. Μάτης με την μπάλα. Τζακόπουλος, ο οποίος καλείται να δώσει λύσεις στη θέση του άσου για τη ΜΕΝΤ στο υπόλοιπο του πρωταθλήματος. Μακρύς, Τζακόπουλος. Μακρύς, τελειώνει ο χρόνος για τη ΜΕΝΤ. Καλή άμυνα από τον Ηρακλή. 9:38 για τη λήξη του πρώτου δεκαλέπτου. Λιακόπουλος με την μπάλα, ενώ οι υπόλοιποι